Και συνεχίζω με το πρώτο διαβουλευτικό συνέδριο του Μέρα 25 με δύο κουβέντες παραπάνω για αυτό το συνέδριο από τον βουλευτή του Μέρα 25 Ηρακλείου, τον κύριο Γιώργο Λογιάδη. 12 με 15 Μαΐου το συνέδριό σας, έτσι. Καλημέρα σας, κύριε Λογιάδη. Καλημέρα κυρία Λουγκυράκη, καλημέρα στο 984, στους όλους τους ακροατές μας. Ναι, σωστά είπατε, 12 με 15 το συνέδριο, ξεκίνησε χθες. Βέβαια, να τονίσω πρώτα απ' όλα και ως Μέρα 25, αλλά και προσωπικά, ότι χθες ήταν και η κηδεία του συμπατριώτη μας, του Πέτρου του Μιλιαράκη, του έγκριτου αυτού νομικού, παγκόσμιου, ένας ηθικότατος άνθρωπος, ένας συναγωνιστής, ένας συνοδοιπόρος, τον οποίο κηδέψαμε χθες. Ένας φίλος. Γιατί ένας νομίζω φίλος, ότι. Ένας παγκόσμιος, ένας κριτικός, και... ένας που είχε αγωνιστεί για τα δικαιώματα της Βιάννου, για τις θηριωδίες που είχαν κάνει οι Γερμανοί, όλα αυτά τα θέματα. Ο Πέτρος ήταν πρωτοφόρος συν τις νομικές του γνώσεις, παγκόσμιες νομικές γνώσεις, παγκόσμιος νομικός, με διεθνή θέματα νομικής φύσεως. Και πάνω απ' όλα το ήθος του, κυρία Δουλγεράκη. Και βέβαια, ναι, όποιος σήμερα, ακόμα και σήμερα, μπει στην εφημερίδα Νέα Κρήτη ή ψάξει από το site neakriti.gr, θα διαβάσει ότι ήσασταν και ένας από εκείνους που εκφωνήσατε επικίδιο. Ναι, είμαστε τρεις. Ήταν ο παλιός, ναι, ο παλιός δήμαρχος από τη Βιάννο, ο κ. Ανασάκης, ήταν ο Αριστομένης Συγκελάκης που αγωνίζεται και αυτός για πρωτοπόρος για τα θέματα αυτά των επαναρθώσεων γερμανικών, και στο τέλος ήμουν εγώ ως φίλος. Να πω ρίστον παρόδο ότι πετάγαμε μαζί τελευταίο ταξίδι του με τον Πέτρο από την Αθήνα για την Κρήτη την προηγούμενη εβδομάδα και ήταν συγκινητικό. Τον ήξερα πάρα πολύ καλά ως φίλο. Εγώ προσωπικά του οφείλω την εκλογή μου κατά πολύ μεγάλο μέρος, διότι, να το πω έτσι απλά, όταν ήταν πριν από τις προηγούμενες εκλογές, ο Γιάννης Βαρουφάκης, αγνός άνθρωπος, ήθελε να είναι τιμή σε ένα και συνυποψήφιος στο Ρέθυμνο, ως τόπο καταγωγής του, και ήταν ο Πέτρος Μιλιαράκης, πραγματικά, που μας ανέδειξε και μας λέει: Γιώργο, Γιάννη, αν θέλει ο Γιάννης να είναι στην Κρήτη, καλύτερα να είναι σε ένα μεγάλο όνομα που βγάζει πολλούς βουλευτές, για να μπορέσετε να αναδειχθείτε εκεί πέρα και να εκλέξετε ένα βουλευτή. Αυτές είναι κουβέντες που τιμούν πρωτίστως εσάς, που τις λέτε και δημόσια. Τι οφείλετε, τι δεν οφείλετε, ο φίλος σας, ο συνεργάτης κλπ. Πηγαίνοντας παρακάτω, νομίζω ότι. Κριτικός πάνω απ' όλα. Έτσι, είναι αυτές οι κουβέντες. Σε όλους μας, σε όλους μας. Πολυγραφότατος, συνέχεια διαβάζαμε στη Νέα Κρήτη τα άρθρα του. Πολύ μεγάλες εμπειρίες, διεθνείς εμπειρίες. Σωστά. Τον ακούγαμε, τον βλέπαμε και μέσα από την τηλεόραση της Κρήτη TV, μέσα από τη συχνότητα του 984. Και πολυγραφότατος, λέω κάθε μέρα, πόσο κάθε τόσο στη Νέα Κρήτη, και τα άρθρα αυτά έχει ένα τεράστιο αρχείο. Αυτά όλα τα άρθρα τα οποία είχε δημοσιεύσει στην εφημερίδα. Λοιπόν, να είστε καλά που αναδείξατε το έργο του και εσείς. Πάμε στο συνεδρίο του. Στο συνεδρίο, ναι, το συνέδριο 12 με 15 ξεκίνησε μετά, χθες απόγευμα λοιπόν, ξεκίνησε το συνέδριο εδώ στον ελληνικό κόσμο στην Πειραιώς. Ποιο είναι το ζητούμενό σας? Ορίστε. Ποιο είναι το ζητούμενό σας σε αυτό το συνέδριο? Το ζητούμενο όμως πρώτα, αυτό είναι να σας πω ακριβώς τι είναι. Είναι το δεύτερο κομμάτι του πρώτου διαβουλευτικού συνεδρίου, το οποίο ξεκίνησε τον Ιούνιο. Ναι. Το πρώτο τμήμα έγινε λοιπόν στην Τραπετσόνα, τότε έξω. Σήμερα συνεχίζουμε το δεύτερο τμήμα. Ουσιαστικά το ζητούμενο είναι να βρεθούν μεταξύ μας, να βρεθεί όλη η Ευρώπη, διότι προσέξτε, το Μέρα 25 είναι ένα κομμάτι. Είμαστε σε τρία επίπεδα πολιτικά ενεργοί. Είμαστε στο παγκόσμιο επίπεδο όσον αφορά την συνίδρυση του Progressive International, της Διεθνούς Προοδευτικής, όπως το λέμε, με τον Μπένι Σάντερς, τον Νόαμ Τσόμσκι, το οποίο ουσιαστικά πρώτο του μέλημα είναι το θέμα του περιβάλλοντος. Στο παγκόσμιο περιβάλλον βλέπουμε σήμερα με την κλιματική κρίση, την κλιματική καταστροφή, το τι επακόλουθα έχει αυτό για όλο τον πλανήτη. Είμαστε λοιπόν μετά στο δεύτερο επίπεδο, στο πανευρωπαϊκό επίπεδο, ως ιδρυτές του DM25, Democracy in Europe Movement, είναι το μοναδικό διεθνικό πανευρωπαϊκό μέτωπο με ορίζοντα το 25, που είναι, έχουμε μέρα Γερμανίας, έχουμε μέρα Γαλλίας, έχουμε παντού είναι μέρα Τουρκίας, επίσης συνοδοιπόρους στην Τουρκία, και μετά στην Ελλάδα, εδώ και στην Ευρώπη, με τα προβλήματα τα πανευρωπαϊκά, και αυτά θα τα αναλύσουμε, και στο τέλος βέβαια τα ελληνικά προβλήματα με το χρηματιστήριο ενέργειας, με την ακρίβεια, με τα μνημόνια αυτά που έχουμε υπογράψει, με όλα αυτά τα θέματα τα οποία θα συζητηθούν. Και στο τέλος θα γίνει και μια ψηφοφορία πανευρωπαϊκή, δηλαδή όλα μας τα μέλη από όλα τα κράτη διαδικτυακά θα μπορούν να ψηφίσουν αυτές τις θέσεις τις οποίες θα αναπτύξουμε στο συνέδριό μας. Η κεντρική λέξη, κυρία Δουλγεράκη μου, να τα πω έτσι απλά, είναι η λέξη ρήξη. Ότι όπως πάμε και ως Ελλάδα και ως Ευρώπη και παγκοσμίως για το κλίμα, για το θέμα του περιβάλλοντος, δεν πάει άλλο. Πρέπει αναγκαστικά να κάνουμε στροφή 180 μοιρών.
Είναι δύσκολα πράγματα, είναι δύσκολα, αλλά ξέρετε, όταν δεν πάει άλλο, λες πρέπει να κάνω κάτι διαφορετικό. Άρα λοιπόν πρέπει να τραβήξουμε άλλους καταστάσεις. Όταν λέμε παραδείγματος χάρη ότι θέλουμε φόβο να το φωνάζουμε όλοι. Και από τη Νέα Δημοκρατία το φωνάζουν, και από το ΣΥΡΙΖΑ το φωνάζουν, και από το ΚΙΝΑΛ το φωνάζουν, και εμείς το φωνάζουμε. Να κάνουμε το ΦΠΑ παραδείγματος χάρη, τους έμεσους φόρους, μειώσουμε από το 24% ας πούμε 15%. Ποιος είναι διατεθειμένος για ρήξη, ή μόνο το λέμε απλά για να το λέμε. Άρα λοιπόν πρέπει να είσαι έτοιμος να δεχθείς και τις επιπτώσεις, να προχωρήσεις παρακάτω. Διότι έτσι δεν πας, έτσι πεθαίνεις. Έτσι δημιουργείς αθέμητο ανταγωνισμό, καταστρέφεις την και την υγιή οικονομία μαζί με την παραοικονομία που δημιουργείς και όλα αυτά τα θέματα τα οποία ουσιαστικά μας καταστρέφουν και ως κοινωνία και ως άτομα. Mm-hmm. Άρα λοιπόν πρέπει να τραβήξουμε άλλη πορεία. Απλά πράγματα. Mm-hmm. Πολυεπίπεδη, έτσι όπως την παρουσιάζετε. Πολυεπίπεδη και στην Ελλάδα και παγκόσμια και ευρωπαϊκά. Μάλιστα. Λοιπόν. Ακούσαμε αυτές τις κουβέντες αναφορικά και με το συνέδριό σας και θέλω να σας ευχαριστήσω, κύριε Λογιάδη. Εγώ να σας ευχαριστώ που μου δώσατε τη δυνατότητα να το επικοινωνήσω και επίσης να πω άλλη μια φορά αιωνία η μνήμη του φίλου μας, του κριτικού, του Πέτρου Μιλιαράκη. Σας ευχαριστώ πολύ για την δυνατότητα. Καλή σας ημέρα. Γεια σας.